Γιουλιάνο μου. Πρέπει να φτιάξουμε ένα Igloo. Πρώτα απ' όλα θέλω να σημαδέψω μια περίμετρο την οποία θα καθαρίσω. Και αυτό που έχω κάνει εγώ τώρα είναι έχω δέσει ένα κομμάτι σχοινή 1-20 σε ένα κομμάτι ξύλο από ένα πάσαλο που είναι στη συγκεκριμένη περίπτωση το φτιαράκι μου και θα κάνω ένα γύρο για να σημαδέψω μια περίμετρο. Ξεκινάμε από μπροστά να κόψουμε μερικά κυβάκια. Όπως βλέπετε αυτό το έχω ήδη κόψει εγώ. Και πώς το βγάζω, παίρνω το φτιάρι μου, το τοποθετώ εδώ. Και προσπαθώ να το ξεκολλήσω από κάτω. Έτοιμο. Τώρα πρέπει να χρειάζομαι πολλά από αυτά. Το πιο δύσκολο είναι το πρώτο. Όλα τα άλλα βγαίνουν με σειρά. Όταν θέλω να ενώσω τα δύο τούβλα μεταξύ τους, θέλω η γραμμή, η ένωση των τούβλων να κοιτάει στο κέντρο του Igloo. Εδώ έχω το κέντρο του Igloo, αυτό το ξυλάκι. Τελειώσει την πρώτη σειρά, θέλουμε να επιλέξουμε ένα ξεκίνημα και να σκάψουμε λίγο. Να κατεβάσουμε λίγο το ξεκίνημα ώστε το πρώτο μας τουβλάκι να έχει δύο σημεία στήριξης. Θα σας δείξω τι. Θέλουμε πάντα να έχουμε δύο σημεία στήριξης. Εάν δεν κάναμε αυτό και παίρναμε ένα τούβλο και το βάζαμε απλά εδώ πάνω, θα ήταν πολύ πιο δύσκολο να το στηρίξουμε. Ενώ τώρα που έχουμε και αυτή την πλευρά, μπορούμε να το στηρίξουμε και εδώ και εδώ. Συμπληρώνοντας τα κενά εδώ με χιόνι, μόλις το χτυπήσει λίγο ο ήλιος και κάτσει, θα σφίξει
και οι ενώσεις μας θα γίνουν πιο, πιο δυνατές. Με τον ίδιο τρόπο συνεχίζουμε μέχρι πάνω. Κάτι που μου ήρθε στο μυαλό μου τώρα είναι ότι καλό είναι να μην αφήνετε τα τούβλα έτσι, γιατί σπάνε τα περισσότερα. Καλύτερα είναι να τα αφήνετε όρθια, όπως αυτά εδώ. Και ξεκινάμε την τρίτη σειρά. Να κάνουμε τις ενώσεις τώρα για να σφίγγουν τα τούβλα μεταξύ τους. Μπορούμε να τις αφήσουμε και για το τέλος, αλλά έτσι είναι πιο ασφαλές. Λοιπόν, είμαι γύρω στις 5 ώρες ήδη εδώ και τώρα ξεκινάω να κάνω την τέταρτη σειρά. Πάει πολύ καλά το θέμα. Αλλά ο ήλιος έπεσε τώρα και αυτό που θα κάνω είναι να πάω στο σπίτι, να φάω κάτι καλό, να ζεσταθώ και το project συνεχίζεται αύριο το πρωί. Γεια σε όλους! Το project Igloo συνεχίζεται σήμερα και μαζί μου σήμερα έχω και το Ρωμάνο! Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που δεν μπορούμε πλέον να μπούμε και να βγούμε από το Igloo από το ύψος, οπότε εδώ σκάψαμε μια είσοδο. Oh. Ναι, έτσι μπορεί να μπεις. Α, και θα δοκιμάσω να μπω μέσα. Όπως έχουμε ξαναπεί, οι γραμμές όταν κόβουμε πρέπει να έρχονται στην ευθεία με το κέντρο μας, δηλαδή εδώ, και η κλίση αυτή να πρέπει να είναι, μας τη δείχνει πάλι το σκηνή εδώ. Πολύ ωραία.
Yeah, good. Η δεύτερη μέρα έφτασε στο τέλος της. Έχουμε φτάσει αρκετά ψηλά. Πιστεύω ότι αύριο θα το έχουμε τελειώσει. Γεια σε όλους! Τρίτη μέρα σήμερα στο project Igloo. Ο Ρωμάνο είναι πάλι μαζί μας και είναι πάρα πολύ ευγενικό που είναι μαζί μας για να βοηθήσει. Πάμε! Τώρα έχουμε αρχίσει να βάζουμε πιο λεπτά κομμάτια γιατί είμαστε τέρμα πάνω και θέλουμε να είναι πιο ελαφριά. Εργοτάξιο! Εργοτάξιο! Backsteinfabrik. Λοιπόν, είμαστε στο τελικό στάδιο. Θέλουμε μερικά κομμάτια για να κλείσουμε πάνω. Και θα σας πάω μια βόλτα μέσα να δείτε πως φαίνεται. Δεν είσαι εδώ. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια πλατφόρμα η οποία είναι το κρεβάτι μας, είναι λίγο πιο ψηλά από την είσοδο και πάνω είμαστε στο στάδιο που τελειώνει το Igloo, θα κλείσει τώρα. Αυτό είναι το πιο δύσκολο στάδιο. Πιο δύσκολο στάδιο και πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί. Αλλά όλα θα πάνε μια χαρά. Πάμε να δουλέψουμε λίγο. Ja. Nee, ich liebe das. Ja, hier oben auf jeden Fall. Ja, können wir hier ein bisschen an der Seite mit der Verbindung treffen? Και τα παλικάρια εδώ, μόλις ήρθε και ο Μάρκους. Salut. Ο Μάρκους με τον Ρωμάνο έχουν φτιάξει και την είσοδο και είναι πολύ ωραία είσοδος. Και πάνω, σιγά σιγά τελειώνουμε. Σιγά σιγά τελειώνουμε. Και ο καιρός είναι με το μέρος μας. Χιονίζει! Ναι, αυτό δεν μπορούσα. Λίγο ορθογόνιο για να περάσει και έξω.
Perfect. Perfect. Oops. Das letzte Stück mit Panache. Perfekt. Guck mal, voll geil, ich bin da drauf. Okay, τέλος. Όπως βλέπετε, έχει κλείσει πάνω. Τώρα. Το επόμενο στάδιο είναι να πετάξουμε λίγο με το φτιάρι, λίγο χιόνι από πάνω και να τα αφήσουμε για να σφίξει. Και επειδή δεν έχουμε πολύ χαμηλή θερμοκρασία, δεν θα ανάψουμε φωτιά για να το ζεστάνουμε. Το καλό θα ήταν αν είχαμε χαμηλή θερμοκρασία έξω, να ανάβαμε 2-3 κεράκια εδώ μέσα για να ζεσταίναμε το χώρο, να έλειωνε λίγο το χιόνι από μέσα και να μόλις τα σβήναμε να έπιανε μια κρούστα πάγου από μέσα. Αυτό θα κρατούσε το Igloo πιο σταθερό. Αλλά νομίζω ότι με αυτόν τον καιρό, επειδή έχει ανέβει λίγο η θερμοκρασία, θα σφίξει από μόνο του, θα κάτσει από μόνο του. Θα σας δείξω και από έξω πώς φαίνεται. Μέσα είδατε πώς φαίνεται. Από εκεί εδώ είναι η είσοδος, την οποία θα καθαρίσουμε λίγο τώρα για να μπαίνουμε πιο εύκολα μέσα. Και εδώ επίσης θα καθαρίσουμε αυτό το μέρος εδώ. Είναι λίγο πιο ψηλά και είναι το κρεβάτι. Εδώ μπορεί να κοιμηθεί πάρα πάρα πολύ άνετα ένα άτομο. Πάω έξω να το δείξω. Εδώ είναι η έξοδος. Και έχουμε ωραία θέα. Λοιπόν, εδώ έχουμε το νερό μας μέσα στο χιόνι για να μην παγώνει, γιατί το χιόνι είναι εξαιρετική μόνωση. Και έτσι φαίνεται απ' έξω. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ ωραίο. Είναι παλατάκι. Εδώ όπως βλέπετε εργοτάξιο παντού. Έχει σπασμένα τούβλα. Και όπως βλέπετε έχει κλείσει μια χαρά από πάνω. Επίσης κάτι που πρέπει να κάνουμε είναι έναν εξαερισμό. Έχω ξεκινήσει ήδη από μέσα. Να εδώ είναι. Θέλουμε έναν εξαιρισμό
ούτως ώστε να έχουμε κυκλοφορία αέρα μέσα. Ο αέρας θα μπαίνει από εδώ και θα κάνει κυκλοφορία μέσα για να μην έχουμε έλλειψη οξυγόνου. Εάν σας άρεσε το βιντεάκι και αν θεωρείτε ότι μάθατε κάτι από αυτό, κάντε του μια κοινοποίηση και δείξτε και λίγα αγάπη στο κανάλι μας στο YouTube. Βγείτε και έξω και περάστε τέλεια. Τσάου!